Βρισκόμαστε στο Γραμματικό, στη βίλα του Δημητρίου Σούτσου. Τα ερείπια που βλέπετε ήταν το αρχηγείο, το πολυτελέστατο αρχηγείο στην άκρη του χωριού του Γραμματικού, από το οποίο ο Δημήτριος Σούτσος έλεγχε τα μεταλλεία Γραμματικού. Αυτός ήταν ο ιδιοκτήτης τους. Από τα μεταλλεία Γραμματικού έβγαινε σίδηρος. Στο τέλος αυτού του βίντεο θα βρείτε άλλο σχετικό με τα μεταλλεία Γραμματικού και τη σημερινή τους κατάσταση. Ο Δημήτριος Σούτσος, ένας από τους πολλούς της οικογένειας Σούτσου, γεννήθηκε το 1845 και πέθανε το 1903. Τα μεταλλεία στο Γραμματικό δούλεψαν από το 1880 μέχρι το 1910 περίπου. Είχε σπουδάσει μεταξύ άλλων και μεταλλιολογία στο Παρίσι. Ένα άλλο σημαντικό για τον Δημήτριο Σούτσο είναι πως το 1879 εξελέγει δήμαρχος της Αθήνας και έμεινε για 2 τετραετίες. Τώρα πώς προλάβαινε και το δημαρχηλίκι και τα μεταλλεία είναι ένα άλλο θέμα που δεν είναι του παρόντος.